Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Σήμερα θα παίξουμε δύο παιχνίδια. Εχθές παίζαμε Minecraft και είπαμε ότι θα παίξουμε μαζί και Gran Turismo, το δεύτερο μέρος. Δεν προλάβαμε, δεν βγήκε το επεισόδιο στο βίντεο και έτσι δεν μπορούσα και θα το παίξουμε σήμερα με αυτό το μικρό βίντεο, με αυτό το μικρό παιχνίδι. Θα παίξουμε μαζί και το Gran Turismo. Ξεκινάμε να παίζουμε. Είναι το Urban Real Freestyle, δηλαδή το freestyle παιχνίδι λέγεται. Είσαι ένας, φτιάχνεις δικό σου character και παίζεις. Έχεις μια μηχανή και προσπαθείς. Εγώ έχω αγοράσει μόνο το πρώτο επεισόδιο του παιχνιδιού και έχω μόνο λίγες πίσες. Θα παίξουμε αυτές. Πείτε μου αν θέλετε να αγοράσω και τα άλλα επεισόδια για να το συνεχίσουμε. Ξεκινάμε. Συνεχίζουμε. Έκοψα λίγο το βίντεο γιατί ήταν μεγάλο το μέρος εκείνο. Να φανταστείτε, κόβω πολλές σκηνές από το βίντεο γιατί είναι, ας πούμε, παίζω αυτό το παιχνίδι, ας πούμε, το παίζω μισή ώρα, σας δείχνω μόνο τα 8 λεπτά. Καταλάβατε. Συν το μοντάζ, όπως είπα, το μοντάζ εχθές κάτι έπαθε η εφαρμογή μου και χάλασε και δεν μου έβγαλε το βίντεο που ήθελα. Όλα τα πράγματα, αυτά τα βασικά. Σχετικά με το παιχνίδι, είναι ένα εύκολο σχετικά παιχνίδι, δεν είναι δύσκολο. Εκτός αν είσαι καλός, έχεις συγκέντρωση, έχεις υπομονή, να μην τσαντίζεσαι εύκολα. Έλα, ξεκινάμε, συνεχίζουμε το παιχνίδι. Γράφτε μου στα comments αν θέλω να συνεχίσω το παιχνίδι. Αν θέλετε να συνεχίσω και το Minecraft χτες, να μου γράψετε comments. Όσοι μπορείτε κάντε μου subscribe αν δεν μου έχετε κάνει. Σχετικά με το κανάλι, πείτε μου αν θέλετε να παίξω, αν θέλετε να παίξουμε το San Andreas. Θα παίξουμε και GTA V, αλλά πείτε μου αν θέλετε να παίξουμε και το San Andreas στα comments. Εγώ προτιμάω λίγο περισσότερο San Andreas γιατί έχουμε πολλούς κωδικούς και μπορούμε να κατεβάσουμε mode. Ενώ στο GTA V το έχουμε στο PC4 και έτσι δεν μπορούμε να κατεβάζουμε mod. Καταλάβατε. Αν θέλετε να το αγοράσετε, εγώ σας προτείνω αγοράσετε το παιχνίδι, είναι πολύ καλό. Αυτό που είπα, είναι πολύ καλό το παιχνίδι, έχει καλά γραφικά, μην κοιτάτε το βίντεο, δεν το δείχνει καλά, δεν το δείχνω πολύ καλά γιατί δεν είμαι τόσο καλός στις κάμερες, γι' αυτό. Παίζουμε τη τελευταία πίστα του παιχνιδιού. Παίζουμε τη τελευταία πίστα του παιχνιδιού, όπως είπα, του πρώτου επεισοδίου. Συγγνώμη αν βαριέστε, αλλά το επόμενο θα είναι λίγο πιο ωραίο gameplay γιατί θα παίξουμε Gran Turismo και μάλιστα θα παίξω εγώ, όπως σας είπα, είμαι πάρα πολύ άχρηστος. Το σημερινό βίντεο δεν είναι, ας πούμε, το βίντεο που ήθελα να κάνω ήταν Gran Turismo.
Αλλά σκέφτηκα γιατί να κάνω τόσο μικρό και να μην κάνω ένα λίγο μεγάλο. Και σκέφτηκα να παίξω και το Euro Trial, το Freestyle, όπου είναι ωραίο παιχνίδι. Και να συνεχίσω, και αν πείτε μου στα comments αν θέλετε να το συνεχίσω. Αυτό είναι. Το παιχνίδι αυτό είναι δωρεάν στο PlayStation Vita Store, είναι δωρεάν το πρώτο επεισόδιο. Εγώ δεν το βρήκα όμως, αλλά μου είπαν φίλοι μου στο email που είναι ότι είναι δωρεάν. Το δεύτερο, αλλά δεν έχει ούτε το δεύτερο ούτε το τρίτο. Για να τα αγοράσετε επεισόδια πρέπει να πάτε σε εξωτερικού μαγαζιά, όχι ελληνικά, δεν υπάρχουν. Τελειώσαμε το επεισόδιο. Τώρα σε λίγο θα παίξουμε Gran Turismo. Γεια σας, προχωράμε στο επόμενο παιχνίδι. Συνεχίζουμε με το επόμενό μας παιχνίδι. Παίζουμε Gran Turismo 1. Έκοψα τις σκηνές στην αρχή που έβγαζε. Έκοψα τις σκηνές γιατί μη περιμένετε και βαριέστε. Τώρα θα παίξουμε, θα παίξουμε τώρα single player. Αγοράσαμε ένα αμάξι καινούριο, να το δοκιμάσουμε. Θα βάλουμε μια εύκολη πίστα γιατί όπως σας είπα δεν είμαι καλός. Να δούμε πρώτα τις ικανότητες του αμαξιού. Ξεκινάμε. Είναι ένα Nissan καινούριο, παλιό μοντέλο της Nissan. Το Gran Turismo, όσοι δεν γνωρίζουν, είναι ένα παιχνίδι με παλιά αμάξια, γιατί είναι παλιό, δεν θυμάμαι πότε βγήκε, μάλλον το 2008, κάπου εκεί βγήκε το πρώτο Gran Turismo. Είναι ένα σχετικά ωραίο παιχνίδι, παρόλο που δεν έχει ωραία γραφικά αυτό το Gran Turismo. Είναι πάρα πολύ καλό παιχνίδι, σας προτείνω να τα αγοράσετε. Θα μπορούσα να μην είχα τρακάρει, αλλά τράκαρα γιατί δεν ήθελα να κόψω ταχύτητα. Γιατί θέλω να περάσω αυτόν εδώ το βλάκα. Ξαναπαίζουμε το παιχνίδι γιατί λόγω μου μπλόκαρε το παιχνίδι. Συγγνώμη. Το ξαναπαίζουμε μία φορά ακόμα γιατί μου μπλόκαρε. Θα κόψω τώρα τις σκηνές για να μην αναρωτηθείτε γιατί πήγε τόσο μπροστά. Τώρα θα τις κόψω τις σκηνές. Έκοψα τις σκηνές, παιδιά, γιατί δεν μπορούσα να... Για να μην βαριέστε, μείναμε εδώ που μείναμε, σε εκείνη τη στροφή. Προχωράμε τώρα, είμαστε τρίτη, τέταρτη. Και μία τέλεια χολιά. Βγήκαμε τρίτη.
άλλο για πρώτη φορά. Θα ξαναπαίξω άλλον έναν αγώνα. Μπας και νικήσω. Κερδίσαμε 11.000. Θα βγω μία για να παίξουμε παίξαμε έναν αγώνα. Θα παίξουμε άλλον έναν μικρό, γρήγορο, με το παλιό μας αμάξι. Με το παλιό μας αμάξι για να δούμε αν μπορούμε να... γιατί δεν είχα παίξει με αυτό εγώ. Παίξαμε στο πρώτο gameplay μας. Πριν που είδατε που παίζαμε, δεν έπαιζα εγώ. Εγώ τράβαγα το βίντεο. Έπαιζε ο αδερφός μου και τώρα παίζω εγώ. Αυτό το αμάξι το Citroen που έχουμε είναι πάρα πολύ καλό. Σε ένα βίντεο που είχα γυρίσει αλλά δεν το ανέβασα γιατί υπήρξε ένα πρόβλημα. Με αυτό είχα παίξει πριν αγοράσουμε το Nissan. Είχα βγει πρώτος σε αυτό το αγώνα. Με πέρναγε στην αρχή αυτό το Ford. Το είχα περάσει στην αρχή αυτό το κόκκινο. Και το Focus το είχα περάσει. Tokyo Drift. Σχετικά που είπα τώρα Tokyo Drift, έχω ένα καινούργιο παιχνίδι που θα παίξουμε. Έκανα μία βλακεία. Συγγνώμη, αλλά θα βάλω restart στο βίντεο. Restart θα βάλω. Για ένα καλό ξεκίνημα, όταν πει start πατήστε γκάζι, όχι να πατάτε γκάζι. Όταν μόλις πει start πατήστε γκάζι. Για να είστε σίγουροι ώστε να τους περάσετε. Για να ανεβάζετε ταχύτητα στη στροφή, πάρτε τη πολύ σιγά. Σιγά σιγά να στρίβετε, πολύ σιγά. Σχετικά είναι ένα λίγο δύσκολο παιχνίδι. Αυτή η πίστα είναι λίγο δύσκολη γιατί σε βάζει να τρέξει με πολύ γρήγορα αμάξια. Μάλλον πάλι θα βγούμε τρίτη. Αλλά θα το παλέψουμε να βγούμε δεύτερη. Δεν πειράζει, βγήκαμε τρίτη, καλό είναι και τούτο. Είδαμε τον αγώνα. Παίξαμε 2 παιχνίδια για σήμερα. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!